παιδιά, Αγκαλίτσας 2007 εδώ και παίζουμε Teams το Minecraft. Γιατί ξεκίνησα έτσι. Θα πάω στο Blue. Γιατί στα VIP γίνεται. Ναι, ξεκίνησα κάπως απότομα, το ξέρω. Συγγνώμη. Απλά έχω καλή διάθεση σήμερα και έχω 14 FPS. Αυτό είναι κακό. Μηχανάκι, γαμώ την τύχη. Ξέχαστηκα. Ναι. Είμαι blue. Το πάτησα και έγινα blue. Ω, φίλε μαγεία. Και μια μπλίδι. Παπ. Θα είναι 10 λεπτά. Και 40... Λέει are you ready, ενώ καν δεν ξεκινάμε. Ναι. Ναι, όπως είπα, παίζουμε teams. Είναι να έχει 3 ομάδες και πρέπει να σκοτώσεις όλους και στο deathmatch επιτρέπεται μόνο να σκοτώνεις τους άλλους. Ας πούμε αυτήν εδώ και τον κόκκινο από εδώ. Τους μπλε δεν μπορείς γιατί είναι από την ομάδα σου. Τώρα ξεκινάμε. Πάμε. Εγώ τώρα έχω super jump. Δεν ξέρω γιατί. Ίσως επειδή έχω ένα kit. Ωραία. Φεύγουμε. Και κοιτάξτε πόσο ψηλά πηδάω εγώ τώρα. Και έχετε... Ναι, εγώ τώρα πηδάω έτσι, αλλά κρατάει για πάντα. Δεν το ξέρω αυτό. Ναι, σας δίνει νομίζω δωρεάν φαγητό. Αυτό. Τίποτα δεν έχει. Σας φαίνεται να τρέχω πιο γρήγορα, παιδιά. Γιατί λέει το speed. Βλέπω κάτι. Πάμε να σφάξουμε τώρα. Να τον κάνουμε μακαρόνι. Πάμε. Οχ, είμαστε 2. Πάμε, τρέχουμε. Τρέχουμε, παιδιά, τώρα γιατί μας έχουν περικυκλώσει ανησυχητικά. Και αυτό είναι κακό. Κοιτάξτε, θα κάνω jump. Αου. Αου. Θα μου κόψουν τα ποδαράκια, το ξέρω. Ωραία. Μα χάσανε. Είναι καλό αυτό. Και ναι. Ωραία. Βρήκαμε ένα καλύτερο. Να ξέρετε, το gold πάει πιο γρήγορα από όλα. Η gold αξίνα δεν σπάει diamond, ούτε gold, μόνο όλα τα άλλα. Πόσο όμορφα είναι εδώ βουβριέδρα. Κοιτάξτε εδώ. Πέφτουμε στη λάβα και πεθαίνουμε. Ω, το μυστικό chest. Βρήκαμε το μυστικό chest. Λάπης. Και πάμε στη μέση τώρα. Αν προλάβουμε, δηλαδή. Αυτή δεν είναι μέση, μην το πείτε. Τα comments. Ναι. Τρέχουμε στη μέση γιατί βρήκαμε λάπης και θέλουμε να κάνουμε enchants. Κι ας μην έχουμε XP. Να φάμε λιγάκι γιατί θέλω να μας κόψουν το γιδάκι. Δεν βρίζω, το γίδα. Το γιδάκι λέει. Ναι, αυτό που ακούγεται δεν είναι αυτό, δεν νομίζετε. Α, μισό λεπτό. Ναι. Γυρίσαμε. Θα τους σκοτώσω και τους δυο. Πάμε να τους φάξω. Τον τρόμαξα, παιδιά, όπως είδατε. Θα μας σκοτώσει, παιδιά. Όπα. Α, εντάξει. Εύκολο. Νικήσαμε. Όχι, πράσινοι έμειναν. Οι πράσινοι και 2 red.
Ωραία, θα νικήσουμε, παιδιά. Βασικά θα χάσουμε γιατί είμαστε με έναν 4 πράσινοι. Αυτό είναι κακό. Πρέπει να νικήσουμε. Όχι να χάσουμε. Δεν θέλω να μας λένε πλωράκια όλοι. Και να μας λένε noobs. Αυτό είναι κακό να μας λένε noobs. Σημαίνει άχρηστα. Losers. Χαμένοι. Ωραία. Refilled chest. Και έχω ένα μπροστά μου μόλις τώρα. Έλαγα μου, το θέλω ένα τέτοιο ρε παιδιά. Πώς το λένε? Ένα iron chest blade για να μου δώσει μισό τέτοιο τουλάχιστον. Δεν ξέρω. Γιατί να μου δώσει μισό? Όχι παιδιά, θυμάστε που είχα βρει ένα diamond στη μέση? Ναι. Δεν το πήρα. Και βρήκα diamond. Αλλά βασικά να βρω τώρα εδώ. Δεν μπορώ να πάρω στη μέση. Μόνο τέτοια βρίσκω ρε παιδιά πια. Μόνο παντελόν, μόνο chest blade βρίσκω. Και τώρα και την ώρα που τραβάω το βίντεο, σκατά μου πετυχαίνουν πάλι. Θα νικήσουμε καμιά φορά. Τα πήρανε. Πούστε ρε. Μου κλέψαν τα πράγματα. Δεν τα είδαν αυτά έτσι? Δεν τα είδαν. Τα είδανε. Φαντάζεστε εγώ καν τώρα να μην είμαι στον αγώνα. Όχι, είμαι στον αγώνα. Έπρεπε να είχα κάνει enchant το chest blade, το golden, για να μου κρατήσει παραπάνω. Ωραία, εδώ είναι η μέση, ευτυχώς. Δεν βρήκαν τη μέση, σωστά? Ωραία παιδιά, βρήκαμε και αυτό, είμαστε gangsters. Λάπης τώρα θέλουμε, 4 λάπης. Που δεν θα τα βρούμε γιατί το ξέρετε. Τα πήρανε. Ναι και τώρα θα ψάξουμε εδώ. Τίποτα που να μας ενδιαφέρει. Τίποτα. Κοιτάμε λίγο έτσι με shift. Πάμε εδώ πάνω. Γιατί πάνω θα είναι όλοι, σίγουρα. Είμαι μόνος μου όπως βλέπετε κάτω. Και αυτό είναι πολύ κακό. Ναι. Και δεν ξέρω γιατί μιλάω τόσο δυνατά απόψε. Έχω όρεξη όπως είπα ένα λεπτάκι. Ωραία, πού είναι παιδιά? Το κακό είναι με το jump ότι μπορεί καλά τα λάθος να κάνεις μια απότομη κίνηση, να κάπως πατά για να πέσουμε στο deathmatch, να στη λάβα. Και αυτό δεν θέλουμε να γίνει. Γιατί αν γίνει αυτό παιδιά θα γίνει μια κόλιαση. Κόλιαση. Πώς το είπα έτσι ρε παιδιά? Πείτε μου στα comment. Πώς το είπα έτσι? Πώς το είπες έτσι? Δημήτρη. Συνέχεια για κάποιο λόγο βλέπω ονόματα. Ίσως είδε το όνομά μου πρώτος. Φίλε, αν έχεις full diamond θα σκόψω ό,τι έχεις και δεν έχεις. Ευτυχώς παιδιά, no tango. Τι? Βλέπε no tango. No teaming λέει. Χαχα. Αυτή τη στιγμή τι κάνεις ρε? Teaming. Πάμε. Πήγαμε deathmatch. Μουλαράκι 1. Λαγκάρε 2. Γάμω την τύχη μου. Ναι, τώρα λέει. Οκ, παιδιά, ένα λεπτάκι για να ξανα. Γεια σας παιδιά. Τώρα φορτώνει, περιμένετε λιγάκι. Μπήκα Skywars γιατί μου είχαν τέτοιο.
Μπήκα πριν πάλι στο τέτοιο, όχι τα Skywars, στο τέτοιο και δεν μου το έκανε και δεν με έβαλε να μπω. Παιδιά, πείτε μου, είναι νόστιμες οι κρέπες? Πείτε μου, γιατί θα φάω κρέπες μετά. Κάτι έκανα και πρέπει να κερδίσω. Είναι τα γενέθλια της ξαδερφής μου και μένει εδώ και θέλει να μας φτιάξει κρέπες. Βγαίνει. Kit Creeper. Οκ, καλό Kit. Κοιτάξτε τώρα, θα τα πάρουμε γρήγορα ένα-ένα. Ναι, μικρό θα είναι το βιντεάκι. Μισό λεπτάκι. Παιδιά, κοιτάξτε. Το short δεν το βάλα εγώ εκεί. What the fucking god. Ωραία παιδιά, πάμε να του ρίξουμε το TNT θέλουμε τώρα. Δεν θέλουμε να το κάνουμε κακό. Δεν έζησε τουλάχιστον παιδιά. Σκοτώσαμε τον... Πού είναι αυτό που έκανα την έκρηξη, τη μεγάλη. Τουλάχιστον δεν έζησε παιδιά. Έμεινε το τσέστο. Κοιτάξτε, δεν το ριζείτε παιδιά. Κοιτάξτε το. Θα κλάψω. Ναι. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Wow, tank έχει αυτό, είναι το kit tank. Ναι. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα παιδιά. Like, subscribe, comment, σχόλιο αν σας άρεσε το βίντεο. Ναι, και να ξέρετε δεν μπορείτε να πετάξετε αυγά στα Skywars. Δεν μπορείτε να τα πετάξετε. Αυτός, για να δούμε, για κάποιος σε αυτό το μητσάκι μου. Όχι εκεί. Ναι, όπως είπα, like, subscribe, σχόλιο κάτω. Ναι. Κάτω και θα τα πούμε αύριο. Θα κάνω αύριο βίντεο, ναι. Και ανεβαίνουν σήμερα όλα τα βίντεο. Γι' αυτό δεν χάνετε και κάτι. Εντάξει, θα κάνουμε σε κάποιο καιρό μπορεί να κάνουμε και ένα live stream. Ναι, live beta λέει. Ναι. Τώρα αυτό που κάνω record λέγεται Mobizen, ναι. Ναι, όπως είπα. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια, τα λέμε.